κλαδιά. Δεν θα μας αγγίξει κανείς, ούτε εμάς, ούτε τα παιδιά μας. Οι μεσολογγίστησες δεν σκλαβώνονται ποτέ. Είναι και θα μείνουν ελεύθερες για πάντα. Μα τι θα απογίνουμε τώρα? Πρέπει να κάνουμε γρήγορα κάτι. Μη φοβάσαι, ρε. Έχουμε πόλεμο Παρούτη. Δεν θα παραδοθεί κανένας μας. Μία φλόγα σε αυτά τα βαρέλια με την Παρούτη και θα την αχτούμε όλοι στον αέρα. Συγχώρεσέ με, Θεέ μου. Ναι, γιαουδές! Ελευθερία ή θάνατος έκδοσος. Αν χάσω πατρίδα, τι θέλω να ζήσω. Ως μόνη ελπίδα κρατώ το ταυλό. Προσδόξω του γένους θυσία θέλω. Να ζει το Μεσολόγγι! Να ζει το Μεσολόγγι! Μπροστά, ελάτε μπροστά. Μπροστά να λίγο την πλατεία. Πάμε στη σκηνή. Την πλατεία. Λοιπόν,